Κυρίες και κύριοι, στη Βόρεια Ιταλία του 1983 ο 17χρονος Ζέντζο περνάει τις καλοκαιρινές του διακοπές περιστοιχισμένος από όμορφα κορίτσια με τα οποία και φλερτάρει. Τελικά όμως αρχίζει και ερωτεύεται τον Αμερικανό ακαδημαϊκό Όλιβερ που φιλοξενείται στο οικογενειακό αρχοντικό του. Αυτή είναι η υπόθεση του υποψήφιου για 4 Όσκαρ «Να με φωνάζεις με το όνομά σου» που κάνει πρεμιέρα αυτή την εβδομάδα στις ελληνικές αίθουσες. Για κάποιους είναι το Brokeback Mountain της νέας χιλιετίας. Για μια άλλη μερίδα θεατών, η ομορφότερη ταινία αγάπης της χρονιάς. Από το φεστιβάλ του Τορόντο και του Σαν Σεμπαστιάν, το «Να με φωνάζεις με το όνομά σου» έρχεται στις ελληνικές αίθουσες με 4 υποψηφιότητες για Όσκαρ. Και κάπως έτσι, ο Τιμωτέ Σαλαμέ είπε το ναι στο Λούκα Γκουαντανίνο. Perduto tutto. No, povera, povera, povera. That sounds different. Did you change it? Well, I changed it a little bit. Why? I just played it the way Liszt would have played it if he'd altered Bach's version. When I was like really young, you know, like teenager style, and you get infatuated, you just do like weird things. And, like when you look back now and you're not sort of in that sort of chemical haze of, you know, young teenage love, like you just go, what was I doing? Like, was I an actual stalker? Like, what was I doing? Like, I don't, yeah. So, go on. Please start talking. Εκεί που η ζωή συναντά την τέχνη, το δυσκολικής γραφής δράμα και τις ανθρώπινες σχέσεις και τον πρώτο έρωτα, αναλύει πως αυτά τα πάθη ως εκδήλωση ανθρώπινης ανάγκης υποδηλώνουν το τέλος της αθότητας. Και εδώ ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Ακολουθούν οι αθλητικές ειδήσεις με την Άρια Γάτσα και οι τελευταίες ειδήσεις της ημέρας στο δελτίο μας στις 11 στην ΕΡΤ 2 με την Ελένη Χρονά. Κυρίες και κύριοι, καλώς βράδυ.